Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα κασκόλ μακρύ, στο οποίο θα βάλουμε κουκούλα και τσεπούλες. Θα το πλέξουμε με το βελονάκι. Το βελονάκι είναι αυτό, είναι το 7 νούμερο βελονάκι, να το, έτσι. Τα νηματάκια είναι πάλι 2. Γιατί βάζω 2, θα αναρωτιέστε κι εσείς. Δεν ξέρω αν το έχω ξαναπεί σε άλλο βίντεο. Εάν το κάνουμε μονόχρωμο, μπορεί να το κάνουμε 10-20 άτομα ακριβώς το ίδιο. Όταν όμως βάλουμε μέσα απόχρωση, είναι μοναδικό κομμάτι και είναι μόνο για μας. Δηλαδή η επιλογή που θα κάνουμε είναι η δική μας επιλογή και δεν θα υπάρχει κάπου αλλού, γιατί θα είναι κάτι που το έχουμε δημιουργήσει μόνοι μας, το συνδυασμό των χρωμάτων. Γι' αυτό πάντα, αν έχετε προσέξει, όχι πάντα, τις πιο πολλές φορές, στα πλεκτά μου, βάζω κάτι μέσα ώστε να γίνονται μοναδικά. Έτσι. Γι' αυτό τώρα, εάν κάποιος όμως θέλει να πάρει το μερινό το μπουλκι και να το κάνει μονόχρωμο, κανένα πρόβλημα. Θα είναι όμως ένα νήμα το οποίο θα πρέπει να πλέκεται με 7 νούμερο βελονάκι. Έτσι, χοντρό νήμα δηλαδή. Εγώ τώρα εδώ, εάν δείτε, έχω κάνει αυτόν τον συνδυασμό. Αυτόν. Και το έχω κάνει με την πλέξη των κάβουρα. Υπάρχει μέσα στο playlist του καναλιού, εγώ όμως θα σας τη δείξω φυσικά, θα την ξαναθυμηθούμε. Έχω κάνει αυτό το συνδυασμό. Έτσι. Είναι το παπάτια μαζί με το σούσι. Λοιπόν, αλλά μπορεί να γίνει και αυτός ο συνδυασμός για κάτι πιο σκούρο. Το βλέπετε τι ωραία που ταιριάζει και αυτό. Εγώ έχω μία αδυναμία στο μόβ, να πω την αλήθεια μου, αλλά δεν την έχουμε όλη αυτή την αδυναμία, οπότε μπορείτε να κάνετε ό,τι επιλογή θέλετε. Επίσης, πολύ ωραίος συνδυασμός είναι και αυτός. Πίσω από το κασκόλ λοιπόν αυτό, όταν θα βάλουμε και την κουκούλα και αυτά, μπορούσαμε να βάλουμε και ένα κομμάτι το οποίο θα ήταν η πλάτη μας, να αφήσουμε ένα κενό και να γίνει γυλαίκο. Αυτό το είχα κάνει παλιότερα, αλλά δεν βολεύει. Γιατί δεν βολεύει? Διότι αυτό φοράμε το μπουφάν μας και το φοράμε από πάνω με την κουκούλα, τις τσεπούλες του, όλα κομπλέ. Όταν κάνει κρύο. Όταν όμως είναι γυλαίκο, θα πρέπει αυτό όλο το πράγμα να το βάλουμε μέσα από το μπουφάν, γιατί ευνόητο είναι, έτσι. Αφού θα έχει πλάτη, δεν γίνεται. Δηλαδή θα πρέπει να φοράμε όλο αυτό το χοντρό το πράγμα από μέσα και το μπουφάν από πάνω. Και το κασκόλ δεν θα φαίνεται και θα είναι και πάρα πολύ χοντρό από μέσα. Λοιπόν, επειδή το έχω δοκιμάσει, το καλύτερο είναι αυτό. Δηλαδή κασκόλ, κουκουλίτσα, τσεπούλες και είναι ένα τέλειο αξεσουάρ, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Καταρχάς, θα βάλουμε, εδώ το έχω έτοιμο το κομμάτι μας. Εσείς όμως θα μου βάλετε 258 πόντους. Και γιατί λέω 200, θα το πλέξουμε στο μάκρος, έτσι, για να μην ξεχυλώνει κιόλας. Γιατί άμα το πλέξουμε στο φάρδος, το κασκόλ μας θα πέσει στα γόνατα στο τέλος. Και επειδή ήδη είναι μακρύ, δεν θέλουμε να φτάσει μέχρι κάτω. Λοιπόν, οπότε θα το πλέξουμε στο κόντρα, ώστε να κρατιέται το πλεκτό. Λοιπόν, θα βάλετε 238, διότι γυρίζοντας μετά θα μείνουν 235. 238 θα βάλουμε, γυρίζοντας θα μείνουν 235. Λοιπόν, εγώ τώρα θα βάλω ένα δειγματάκι, να θυμηθούμε την πλέξη των κάβουρα και να σας πω ακριβώς πόσους θα κάνετε τις σιρούλες μετά, έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε με αλυσίδα, ποδαράκι, να τα βάλουμε αυτά λίγο στην άκρη να μην μας ενοχλούν και να κρατήσουμε μόνο τα νήματα που χρειαζόμαστε. Να βάλουμε και το κασκόλ στην άκρη γιατί και αυτό μας ενοχλεί. Το βάλουμε και αυτό. Ωραία. Εκεί. Εδώ. Και παίρνουμε τα νηματάκια μας και ξεκινάμε. Εδώ. Λοιπόν, κάνουμε μια αλυσιδούλα. Δύο. Να κάνουμε ζυγή. Είναι ζυγή. Πολλαπλάσιο του 3 συν 1 είναι. Λοιπόν, να βάλουμε μερικούς πόντους, να θυμηθούμε πάλι την πλέξη κάβουρα και να σας πω και τη διάταξη πώς θα το ξεκινήσετε, έτσι. Λοιπόν, αυτά νομίζω είναι αρκετό. Λοιπόν, γυρίζουμε. Η πρώτη μας σειρά είναι όλο ποδαράκια, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε, αφήνουμε 1-2, μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε μία σειρά όλο ποδαράκια.
Φτάσαμε στο τέλος της σειρά μας, όλο ποδαράκια η πρώτη σειρούλα μας. Κάνουμε 1 στον αέρα, γυρίζουμε και κάνουμε 1, 2, πηδάμε 2 και πάμε εδώ και κάνουμε 1 άριχτο. Εντάξει, λοιπόν, 1, 2, πηδάμε 2, πάμε εδώ και κάνουμε 1 άριχτο. 2, εδώ, 1, 2 και εδώ βέβαια εντάξει δεν είναι μετρημένες τρυπούλες μας ήρθε ένα, δεν πειράζει, θα κλέψουμε λίγο και θα πάμε εδώ γιατί έπρεπε να κάνω ένα ποδάρακι παραπάνω. Λοιπόν, τελειώσαμε την πρώτη μας σειρούλα, ήταν είπαμε ποδαράκια, η δεύτερη σειρούλα μας είναι 2, πηδάμε 2 και κάνουμε 1 άριχτο. 1 στον αέρα, 2 στον αέρα, γιατί στην επόμενη σειρούλα μας θα μπούμε μέσα εδώ στις γεφυρούλες που έχουμε δημιουργήσει και θα κάνουμε από 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Πάμε στην άλλη γεφυρούλα που είναι νάτι, βλέπετε, και κάνουμε πάλι άλλα 3. Αυτό, να το κάνουμε παρέα έτσι κι αλλιώς είναι μικρό το δείγμα μας. Ένα λεπτό, να τραβήξω λίγο νηματάκι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε εδώ, στην επόμενη τρυπούλα μας. Τρία πάλι. Εδώ. Και το τελευταίο μας εδώ. Λοιπόν. Λοιπόν, 1, 2, 3 και πάμε εδώ. Και τι κάνουμε τώρα εδώ. Εδώ έχουμε δημιουργήσει την τριάδα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Μία εδώ. Εντάξει. 1 στον αέρα και γυρνάμε πίσω και πατάμε εδώ για την πρώτη σειρούλα μας. Εκεί. Λοιπόν, πάμε πάλι. Εδώ είναι η τριάδα μας. Πάμε εδώ, σε αυτό το σημείο. Κάνουμε ένα ποδαράκι. Αυτό που δεν θα μου ξεχνάτε είναι το 1 στον αέρα, γιατί θα το χρειαστούμε. Και γυρνάμε στην προηγούμενη τρύπα μας. Εάν θέλετε να δείτε ακόμα πιο αναλυτικά την πλέξη, είπαμε υπάρχει μέσα στην playlist του καναλιού. Αλλά να το κάνουμε παρεΐτσα εδώ. Λοιπόν, μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα. 1 στον αέρα, αφού κάναμε το ένα ποδαράκι, γυρίζουμε πίσω στην προηγούμενη τρυπούλα και κάνουμε ένα ποδαράκι. Πάμε πάλι. 1 εδώ. 1 στον αέρα και γυρνάμε πίσω πάλι και κάνουμε ένα ποδαράκι. Εντάξει, λοιπόν, εδώ πάλι. 1 εδώ, στις 3 αλυσιδούλες που ανεβήκαμε. 1 στον αέρα και γυρνάμε πίσω πάλι και κάνουμε κι άλλο 1. Λοιπόν, εδώ τώρα, για να μην μας τελειώνει έτσι, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι για να είναι ωραία η άκρη μας. Το βλέπετε? Άτι. Λοιπόν, πώς συνεχίζουμε? 1, 2, 3 είπαμε. Τι κάνουμε τώρα? Εδώ στον ένα πόντο που σας είπα να μην μου τον ξεχνάτε, γιατί το έκανα? Διότι θα μπούμε τώρα σε αυτόν εδώ τον πόντο που κάναμε, το μεσαίο δηλαδή, εδώ, και θα κάνουμε πάλι την προηγούμενη σειρά. Δηλαδή θα κάνουμε την τριάδα μας. 1, 2, 3. Ένα λεπτό να τραβήξω λίγο νήμα, παιδιά, γιατί ζορίζομαι.
Λοιπόν, πάμε. Εδώ λοιπόν έχουμε τα δύο χιαστή τα ποδαράκια. Στο ενδιάμεσο υπάρχει αυτό. Ο ένας πόντος που κάναμε. Γι' αυτό σας είπα μην μου το ξεχνάτε. Θα μπούμε λοιπόν εδώ και θα κάνουμε πάλι τα 3 που κάναμε εδώ. Αυτές οι δύο σειρές λοιπόν είναι η επανάληψή μας. Πάμε να την κάνουμε και αυτή παρέα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ σταυρώσαμε, βλέπετε, νάτος ο πόντος. Αυτός που αφήσαμε. Εδώ πάλι, μη μου ψάχνετε, να το. Θα κάνετε λίγο έτσι το χεράκι σας, το βρίσκετε αμέσως στην τρυπούλα, έτσι. Και άλλο ένα τώρα έχουμε. Ένα λεπτό να τραβήξω λίγο νηματάκι γιατί με ενοχλεί. Λοιπόν, πάμε εδώ, πάλι. Βρίσκουμε την τρυπούλα μας, έτσι, μπαίνουμε μέσα και κάνουμε πάλι 3. Εδώ το προσέξατε ότι δεν το τράβηξα καλά το νηματάκι μου και έχει μείνει ένα πραγματάκι. Αλλά επειδή είναι δείγμα δεν μας νοιάζει. Τελειώσαμε και την τελευταία μας τριαδούλα. Μπαίνουμε εδώ λοιπόν τώρα και κάνουμε ένα ποδαράκι για να ανέβουμε σειρούλα. Πάμε. 1, 2, 3 και αρχίζουμε πάλι να πάμε μία εδώ. Λοιπόν, ένα εδώ. Ένα στον αέρα, δεν μου το ξεχνάτε γιατί θα το χρειαστούμε. Και ένα πίσω. Λοιπόν, ένα εδώ. Ένα στον αέρα και ένα πίσω. Ένα εδώ. Ένα στον αέρα, ένα πίσω. Λοιπόν, τι θέλω να μου κάνετε τώρα. Θα μετρήσουμε τις σειρούλες. Να κάνουμε και αυτό. Ένα εδώ. Ένα στον, ναι, ένα στον αέρα και ένα πίσω. Και ένα ποδαράκι για να ισιώσουμε το πλαϊνό μας. Έτσι. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε τώρα. Στην επόμενη πάλι σειρά μπαίνουμε ανάμεσα εδώ και κάνουμε την τριάδα μας. Βλέπετε, στο ένα που αφήσαμε. Έτσι λοιπόν προχωράει όλο το κασκόλ με αυτές τις δύο σειρούλες. Μία τριάδα, ένα χ. Μία τριάδα, ένα χ. Εδώ λοιπόν πάμε τώρα να μετρήσουμε τη διάταξη, δηλαδή πόσα θα κάνουμε. Καταρχάς, είπαμε, ξεκινάμε με ποδαράκι, έτσι. Πάμε. Εγώ μετράω λοιπόν τώρα, θα σας μετρήσω κοχυλάκια, γιατί σε κοχυλάκι θα τελειώσουμε, έτσι. Δεν το γυρίσουμε από την καλή, το ίδιο είναι βέβαια, αλλά θα το γυρίσουμε καλύτερα από την καλή. Λοιπόν, ένα κοχύλι. Μετά τα ποδαράκια, έτσι λοιπόν. Ένα κοχύλι, 2 κοχύλια, 3 κοχύλια, 4 κοχύλια, 5, 6. Στο 7ο κοχύλι λοιπόν, όταν μου φτάσετε στο 7ο κοχύλι, εδώ πάνω στα κοχυλάκια θα υπάρχουν οι τριάδες. Κάνετε λοιπόν μία σειρά ποδαράκια μέσα στα 3. Εδώ. Βλέπετε. Μία σειρά ποδαράκια εδώ πέρα. Και τελείωσε το κασκόλ. Το βασικό μας κομμάτι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξαναμετρήσουμε τα κοχύλια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 επαναλήψεις, δηλαδή 7 σειρές κοχύλια. Και μετά μία σειρά ποδαράκια και τελείωσε το βασικό μας κομμάτι. Έτσι. Λοιπόν, εγώ αυτό θέλω να μου κάνετε και μετά θα ανοίξουμε να δούμε πού θα πιάσουμε, πώς θα μετρήσουμε και θα πιάσουμε την κουκούλα μας, έτσι. Διότι θα το γυρίσουμε στη μέση. Το κασκολάκι μας εκεί, από την καλή πλευρά. Το να βγάλουμε αυτά γιατί μπερδευτήκαμε 500 νήματα εδώ πάνω.
Λοιπόν, πάω να φέρω μια μεζουρίτσα. Το διπλώσαμε λοιπόν το κασκολάκι μας και προσέξαμε πολύ καλά να έρθουν αυτά τα δύο ακριβώς. Τότε πάμε εδώ και μετράμε περίπου 25 εκατοστά. Αυτό που θέλουμε να προσέξουμε εδώ στα 25 μας εκατοστά είναι να πέφτουμε στην άκρη από το κοχυλάκι. Γι' αυτό έβαλα παραμάνα και δεν έβαλα παντοδεικτή. Λοιπόν, εδώ, το βλέπετε. Σε αυτό το κοχύλι λοιπόν πάμε εδώ και εδώ θα δημιουργήσουμε την ούγια μας. Πάμε και στην άλλη πλευρά. Βλέπετε, πάμε ένα τσίκ εδώ, να το, εκεί θα δημιουργήσουμε την άλλη ούγια για να έχουμε σωστά τα μετρήματά μας εδώ, να μας βγει σωστό το σχέδιο. Λοιπόν, κάντε μου αυτό, μετρήστε μου και τα 25, έτσι, 25 και 25, αλλά να πέφτει αμέσως μετά το κοχυλάκι μας, αμέσως στον επόμενο πόντο από το κοχύλι μας, όπως και εδώ στον επόμενο πόντο από το κοχύλι μας, και ανοίγω λοιπόν για να συνεχίσουμε την κουκούλα. Λοιπόν, χωρίσαμε τα 50 εκατοστά στη μέση και έχουμε τώρα. Μετράω κοχυλάκια. Για να είναι ολόιδια, επειδή εγώ είμαι και λίγο ψυχαναγκαστική, είναι 29 κοχυλάκια από τη μία, 29 κοχυλάκια από την άλλη μεριά και 20 κοχυλάκια είναι στο κέντρο. Έτσι. Δηλαδή 58 και 20, 78 κοχύλια είναι όλο το κασκόλ μας. 29, 29 και 20 στο κέντρο. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε ό,τι κάναμε εδώ στην πρώτη σειρούλα. Δηλαδή, μπαίνουμε εδώ, που έχουμε το ένα μας, μάρκε, λοιπόν, εκεί. Το παίρνουμε. Περνάμε από μέσα. Αφήνουμε λίγο, θα το στερεώσουμε μετά. Κάνουμε 1 και μετά 1, 2, αφήνουμε 2, 1, 1, 2, πάμε εδώ, ναι, και κάνουμε ένα άριχτο. Ένα λεπτό, γιατί πιάσαμε μόνο το 1. Είναι πρωί και τα χεράκια δεν πιάνουν καλά. 1, 2, πηδάμε 1, 2 και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι ένα άριχτο. 1, 2, πηδάμε πάλι 2, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα άριχτο. Αυτό θα μου το κάνετε μέχρι το άλλο σημείο που έχουμε μαρκάρει, έτσι, 1, 2, πηδάμε 2, πάμε εδώ. Έτσι μέχρι το τέλος. Πιάσαμε τους πόντους του γιακά από εδώ μέχρι εδώ, έτσι. Είναι 50 εκατοστά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Να ξεκινήσουμε πάλι. Κάναμε, βλέπετε τις γεφυρούλες μας και πάμε. 1, 2, 3 και μπαίνουμε μέσα εδώ και κάνουμε 3 ποδαράκια σε κάθε γεφυρούλα. Ξεκινάμε δηλαδή πάλι κανονικά το σχέδιό μας, όπως ξεκινήσαμε στην αρχή του πλεκτού. Πάμε δίπλα, 3 πάλι, μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, πάμε μέχρι το τέλος της σειράς έτσι. Φτάσαμε λοιπόν και στην τελευταία μας τριάδα και εδώ στην ακρούλα κάνουμε ένα ποδαράκι. Λοιπόν, 1, 2, 3, γυρίζουμε το πλεκτό μας και συνεχίζουμε τώρα τα καβουράκια μας. Δηλαδή, πάμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι, ένα στον αέρα και ένα ποδαράκι εκεί, στην πίσω τρυπούλα. Όπως έχουμε μάθει να κάνουμε τα καβουράκια μας. Να το, εδώ, ένα εδώ. Λοιπόν, έτσι θα μου συνεχίσετε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Στην επόμενη σειρά πάλι θα μπούμε ανάμεσα στο 1 που έχουμε αφήσει εδώ και θα κάνουμε πάλι την τριάδα μας. Μόνο που εδώ ξεχάσαμε να τα αφήσουμε το 1. Αυτό μη μου το ξεχνάτε εσείς, εγώ το ξέχασα τώρα. Μη μου το ξεχνάτε γιατί θα μπούμε στην επόμενη σειρά εδώ μέσα, εδώ, να κάνουμε την τριαδούλα μας, όπως έχουμε μάθει. Έτσι μου συνεχίζεται αυτό το κομμάτι του γιακά, αυτό, για 35 εκατοστά επάνω. Έτσι. Και ανοίγουμε μετά να τελειώσουμε το γιακά, να αρχίσουμε τις τσεπούλες μας, έτσι. Λοιπόν, από εδώ μέχρι εδώ, 35 εκατοστά ύψος θα μου κάνετε. Λοιπόν, τελειώσαμε το γιακά μας, το φέραμε στους 35 πόντους, κανονικά. Πάμε τώρα να το ράψουμε. Το γυρίζουμε από την καλή
και αρχίζουμε να ράβουμε τις πάνω θηλίτσες. Δηλαδή, το βάζουμε εδώ, στην από εδώ και μετά ράβουμε τις πάνω θηλίτσες. Δηλαδή αυτό με αυτό, να μην φαίνεται καθόλου. Έτσι, τις πάνω. Αυτό με αυτό. Αυτό με αυτό. Δηλαδή την αριστερή από τη μία, τη δεξιά από την άλλη. Έτσι, το σπαγκάκι μας. Για να μην φαίνεται τίποτα, βλέπετε. Εδώ. Ένα με ένα. Μέχρι το τέλος της σειράς, μέχρι πάνω. Να το. Ένα με ένα. Λοιπόν, ράψτε μου το μέχρι πάνω, έτσι. Να το. Δεν φαίνεται. Βλέπετε, πολύ ωραία. Να το. Φαίνεται ίσα-ίσα. Λοιπόν, μέχρι πάνω έτσι. Ψάμε μέχρι πάνω, περνάμε τη βελονίτσα μας μέσα. Πάμε στην ανάποδη πλευρά και το στερεώνουμε προσεκτικά. Έτσι. Ωραία. Πάμε και εδώ, του κάνουμε κάνα 2 τέτοια για να το στερεώσουμε. Και είμαστε κομπλέ. Το κόβουμε. Εκεί. Και η κουκουλίτσα μας είναι έτοιμη. Εγώ τώρα εδώ, όταν τελειώσουμε θα τις κάνω, να το. Βλέπετε, νάτι. Θα τις κάνω μια τσαχπινιά. Μου έχει μείνει λίγο Paris Mauve, σε αυτό την απόχρωση, αυτό το γουνάκι που έχουμε. Οπότε θα του κάνω ένα τελειωματάκι έτσι με λίγο γουνάκι εδώ. Θα το δείτε στο τέλος, θα το κάνουμε παρέα. Αυτό, έτσι ίσα-ίσα γύρω-γύρω, για ομορφιά. Πάμε τώρα λοιπόν, αφού έχουμε τελειώσει το κασκολάκι μας, αυτά θα τα μπουν μέσα, θα στερεωθούν. Λοιπόν, αφού έχουμε τελειώσει το κασκόλ μας, πάμε να φτιάξουμε τώρα τις τσεπούλες του. Έτσι, εκεί, είναι αυτό. Έχει γίνει πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τις τσεπούλες τώρα, έτσι. Λοιπόν, αυτό το αφήνουμε στην άκρη, δεν το χρειαζόμαστε, εκεί να μην μας ενοχλεί. Και πάμε τώρα να μαζέψουμε και τις βελονίτσες μας. Και πάμε να κάνουμε τις τσεπούλες μας. Λοιπόν, εδώ, τι έχω κάνει εγώ. Αν δεν έχετε δεν πειράζει. Ενώ έχουμε πλέξει όλο με το 7 νούμερο, για τις τσεπούλες, επειδή ήθελα να είναι λίγο πιο συμπαγής, εγώ έχω βάλει το 5,5. Τώρα, αν δεν έχετε 5,5 και έχετε 6, βάλτε το 6. Αν δεν έχετε και το 6, βάλτε και το 7. Αλλά ήθελα να είναι λίγο πιο, δηλαδή αν έχετε λίγο μικρότερο βελονάκι, βάλτε λίγο μικρότερο βελονάκι τις τσεπούλες. Αν όχι, δεν πειράζει, έτσι. Λοιπόν, και πάμε. Θέλουμε να έχουμε μονούς πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Λοιπόν, μόνοι πόντι. Πάμε να κάνουμε και άλλα 2, γιατί θα ανέβουμε με μισά ποδαράκια. Εκεί, 2 ακόμα. Γυρίζουμε και πατάμε εδώ. Και κάνουμε 15 μισά ποδαράκια. Έτσι. Ξέρετε πώς είναι τα μισά ποδαράκια. Μπαίνουμε, παίρνουμε και τα κλείνουμε μαζί. Το έχουμε ξανακάνει. Μπαίνουμε, παίρνουμε και τα κλείνουμε μαζί. Εκεί. Έτσι. Εκεί. Θα μου κάνετε 15. Κάναμε 15 πόντους. Να σας δείξω ένα μυστικό. Βάζουμε το βελονάκι εδώ. Βάζουμε το βελονάκι και εδώ. Έτσι. Τραβάμε αυτό και το φέρνουμε εδώ. Ένα λεπτό να σας το κάνω να το δείτε, γιατί εγώ το κάνω αυτή την πονηριά αρκετά συχνά. Βλέπετε τι έκανα. Έφερα το τσουτσουνάκι του επάνω. Και τι κάνω τώρα. Όπως θα πλέκω, θα το στερεώσω και αυτό. Εντάξει. Και δεν φαίνεται εδώ. Απλώς. Λοιπόν, πάμε. 1, 2. Αυτό το αφήνουμε με γιαούγια, έτσι. Αυτό το πρώτο μας. Πάμε. Και πλέκουμε μια μπρος, μια πίσω. Έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Το πρώτο το αφήσαμε ιούγια.
Μπαίνουμε και παίρνουμε τον πίσω πόντο. Επειδή είναι διπλό, εδώ, εκεί. Λοιπόν, πάμε τώρα μπροστά. Αυτό τον πόντο. Θα κάνουμε λίγο λαστιχάκι δηλαδή, βασικά. Εκεί. Πίσω πόντο. Παίρνουμε και πιάνουμε τον πίσω πόντο. Εκεί. Λοιπόν, πάμε εδώ και πιάνουμε τον μπροστινό πόντο. Όπως έχουμε μάθει να κάνουμε το λαστιχάκι μας. Έκανα την πρώτη σειρά με μισά ποδαράκια για να γίνει λίγο πιο συμπαγές, να μπορούμε να το ράψουμε πιο εύκολα για να καταλάβετε, έτσι, για να ξέρετε γιατί το κάνουμε. Λοιπόν, πίσω. Εμπρός. Πίσω. Εμπρός. Βλέπετε, μια μπρος, μια πίσω. Λοιπόν, βλέπετε τι κάνει στο τελευταίο. Κανονικό ποδαράκι. Είναι η ούγια μας. Εκεί. Έτσι. Πάμε. 2 επάνω. Και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, αυτό τώρα το βρίσκουμε πίσω. Όχι, αυτή είναι η ούγια μας. Όχι, όχι. Το πλέκουμε κανονικά. Για να μπορούμε να το ράψουμε. Αυτή είναι μπροστινή. Μια μπρος, μια πίσω. Απλώς τους πλαϊνούς τους πλέκουμε κανονικά για να μπορούμε μετά να μας βοηθήσει στο ράψιμο. Όταν θα ράψουμε την τσεπούλα μας, έτσι. Λοιπόν, και φτάσαμε στο τέλος και κάνουμε κανονικά ένα ποδαράκι. Ωραία. Λοιπόν, σηκωνόμαστε με 2, γιατί θα κάνουμε από εδώ και πέρα, φτάνει το λαστιχάκι μας, δεν θέλουμε άλλο. Από εδώ και πέρα, λοιπόν, θα κάνουμε μισά ποδαράκια, όλο. Βλέπετε, μισά ποδαράκια. Δεν θέλουμε να κάνουμε σχέδιο στην τσεπούλα για να μην μας πέφτουν αυτά που θα βάζουμε μέσα, έτσι. Εδώ κάτι έγινε. Ένα λεπτό, γιατί είναι διπλό το νηματάκι και μας μπήκε μέσα. Ωραία. Λοιπόν, μισά ποδαράκια. Εκεί. Όλες τις σειρές από εδώ και πέρα θα ανεβαίνουμε με 2 και θα κάνουμε μισά ποδαράκια. Τώρα, εγώ στο δικό μου το έχω φτάσει 15 με 16 πόντους, εκεί 15 μισό να σας πω την αλήθεια. Τώρα, με το ματάκι σας
Βλέπετε πόσο σας αρέσει η τσεπούλα να είναι μεγάλη, γιατί μπορεί να σας αρέσει να είναι λίγο πιο βαθιά η τσέπη. Κάντε το 16, κάντε το και λίγο παραπάνω. Πάντως το δικό μου εγώ το έχω κάνει 15 μισό, να σας πω την αλήθεια μου. Λοιπόν, είπαμε όπως πάντα γυρίζουμε με 2 όταν κάνουμε μισό ποδαράκι και συνεχίζουμε κανονικά. Έτσι. Αυτές θα μου κάνετε 2 τσεπούλες τέτοιες ίδιες, έτσι. Και μετά θα ανοίξω να ράψουμε τις τσεπούλες και να κάνουμε αυτή τη ζαχπινιά που εάν έχετε λίγο νηματάκι γουνίτσα ή αν θέλετε να πάρετε, μπορείτε να βάλετε γύρω-γύρω στην κουκουλίτσα, έτσι λίγο για να το στολίσουμε, έτσι, όχι τίποτα άλλο. Και αν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε και κάτι εδώ πάνω με την ίδια γουνίτσα. Αυτά. Προχωρήστε και ανοίγω. Λοιπόν, πλέξαμε τις τσεπούλες, νάτες. Τη μία την έραψα κιόλας για να δω σε τι ύψος την έβαλα για να σας το πω. Την άλλη θα τη ράψουμε παρέα. Πάμε να μετρήσουμε. Από το τέλος στους 10 πόντους την έβαλα. Έτσι, εδώ. Ξεκίνησα από τους 10 πόντους και πάνω. Και μοίρασα τα 2 πλαϊνά. Έτσι, αυτό. Έχει έρθει πάρα πολύ ωραία η τσεπούλα και σε πολύ ωραίο ύψος. Να το, μπορούμε να βάλουμε πραγματάκια μέσα χωρίς να πέφτουνε, βλέπετε. Γι' αυτό την κάναμε λίγο πιο συμπαγή. Και πάμε τώρα να ράψουμε για αυτή την τσεπούλα. Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν κάνουμε τίποτα. Απλώς ράβουμε πισοβελονίτσα όπως έχουμε μάθει. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ. Βάζουμε εδώ τη βελονίτσα μας. Και αρχίζουμε να ράβουμε πισοβελονιά προσεκτικά. Επάνω στην αλυσιδούλα, έτσι, για να μας την κρατήσει την τσεπούλα μας. Είναι εδώ, έχει μια αλυσιδούλα. Τα 3 που κάναμε στον αέρα για να ανέβουμε, έτσι. Αυτό λοιπόν, εκεί μέσα πάμε και ράβουμε τώρα. Να το. Γύρω, πολύ προσεκτικά. Βγάζουμε τις καρφιτσούλες εδώ μεταξύ. Και πάμε. Εδώ, μέσα. Βλέπετε, μέσα στις αλυσιδούλες. Για να κρατηθεί. Εκεί. Προσεκτικά μέχρι κάτω. Βγάλουμε και αυτή. Είναι πολύ όμορφο, το έβαλα πάνω μου και το δοκίμασα. Εν τέλει, να ξέρετε, πήρε 4 νήματα σούσι και πήρε και 2 παπάγια. Έτσι, για να ξέρουμε ακριβώς πόσο μας πήρε. Βέβαια, από το σούσι, το 4ο, περίσσεψε πολύ, αρκετό. Αλλά δεν θα φτάσουν τα 3, δυστυχώς. Οπότε θα χρειαστούμε οπωσδήποτε και 4ο. Καλά, δεν πάει χαμένο φυσικά. Ένα σκουφάκι, ένα κασκόλ γραβάτα που είχαμε μάθει, όλο και κάτι γίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση να πάει χαμένο το νήμα. Εκεί. Μέσα εδώ, βλέπετε, για να στερεωθεί καλά. Εκεί. Λοιπόν, τι θέλω, με τον ίδιο τρόπο, εδώ το στερεώνουμε καλά γιατί είναι η γωνία του και θέλουμε να είναι καλά στερεωμένη, έτσι. Πατάμε κάνα 2 βελονίτσες εδώ, εκεί, να είναι καλά στερεωμένη και μετά πάμε και ράβουμε τώρα μέσα εδώ 1 παρά 1, ξέρετε, πίσω βελονιά. Εκεί, να το. Πίσω βελονίτσα, έτσι. Λοιπόν, μου το ράβετε γύρω με αυτόν τον τρόπο και ανοίγω να σας πω τι θα κάνω εγώ. Μου περίσσεψε λίγο γουνάκι παρί. Και είπα να κάνω ένα κοχυλάκι γύρω στην κουκουλίτσα. Βέβαια δεν είναι απαραίτητο, έτσι. Επειδή εγώ έτυχε να το έχω, είπα να το βάλω. Αν κάποιος φυσικά δεν θέλει, δεν το βάζει. Δεν είναι απαραίτητο, γιατί η κουκούλα μας έχει τελειώσει πολύ όμορφα. Οπότε και έτσι να μείνει, είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά μια και το έχουμε, είπα να το κάνουμε. Έτσι, λοιπόν, τελειώστε μου εδώ την τσεπούλα και ανοίγω να κάνουμε το κοχυλάκι στην κουκουλίτσα μας, έτσι. Ράψαμε και την άλλη τσεπούλα, έτοιμη. Έτσι, νάτες οι τσεπούλες μας είναι πάρα πολύ όμορφες και στο σωστό σημείο, γιατί έβαλα τα χεράκια μου μέσα και είδα πού καταλήγουν τα χέρια και υπολόγισα αυτό, καταλάβατε.
τα ίσιοσα κάτω τα χεράκια μου, έβαλα αυτά κάτω και είδα από πού πρέπει να μπει η τσεπούλα ώστε να φτάνουν τα χέρια να μπαίνουν μέσα, έτσι. Λοιπόν, είπαμε 10 εκατοστά από το τέλος. Πάμε εδώ τώρα και μια και έχουμε λίγο γουνάκι, πάμε να πιάσουμε. Εκεί, το βλέπετε, αυτό είναι το πρώτο μας γεφυράκι. Εδώ είναι το δεύτερο, το τρίτο. Πάμε λοιπόν τώρα. Παίρνουμε το γουνάκι μας. Ερχόμαστε εδώ και το στερεώνουμε. Είχα λίγο μοβ γουνάκι και λέω τι να το κάνω, να μην πάει χαμένο, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Στο πρώτο γεφυράκι μπαίνουμε και κάνουμε κοχυλάκι. Ένα. Να το φέρω από εδώ το νήμα πιο καλά. Για να μην μπερδεύομαι. Ένα λεπτό. Ωραία. 2. 3. 4. Λοιπόν, πάμε δίπλα, στη διπλανή γεφυρούλα και κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 4. Δεν χρειάζεται πέμπτο, αυτό είδα. Ακολουθώ δηλαδή την ένταση, γιατί σας είπα δεν χρειάζεται πέμπτο. Ακολουθώ την ένταση του πλεκτού. Δηλαδή το πλεκτό μας είναι εκεί. Δεν χρειάζεται λοιπόν να βάλω πέμπτο μέσα. Έτσι, λοιπόν, πάμε δίπλα και κάνουμε 1. Λοιπόν, εδώ, στο επόμενο. Πάμε στη διπλανή γεφυρούλα και κάνουμε 4 πάλι. Πάντα τα κοχυλάκια μας τα σφίγγουμε στο πλάι με ένα άριχτο. Δεν πήρα. Πάντα με ένα άριχτο για να φανεί το κοχύλι, έτσι. Δηλαδή πάντα σφίγγουμε, με ένα άριχτο για να φανεί το κοχυλάκι. Πάμε, εδώ. Και έτσι λοιπόν, 2, 3, προχωράμε μέχρι το τέλος, 4. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη γεφυρούλα και κάνουμε ένα. Έτσι λοιπόν συνεχίζουμε γύρω την κουκουλίτσα μας μέχρι το τελείωμα την άλλη πλευρά. Εδώ. Έτσι, μέχρι εδώ. Όλη την κουκουλίτσα. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Αν όποιο θέλει να το κάνει έτσι, γιατί δεν είναι υποχρεωτικό αυτό, είπαμε ότι εάν κάποιος έχει κάτι που μπορεί να ταιριάξει, μπορεί να το βάλει. Έτσι, συνεχίστε μέχρι το τέλος και ανοίγω να το βάλουμε πάνω μας να δούμε πώς είναι. Το υπέροχο κασκόλ μας, να το, με την κουκουλίτσα του είναι έτοιμο. Δεν είναι πολύ όμορφο? Κοιτάξτε εδώ τσεπούλες, είναι πολύ περιποιημένο, πάρα πολύ ωραίο. Και πολύ εύκολο, έτσι. Λοιπόν, πάω να το βάλω και ανοίγω να το δούμε πάνω μου, έτσι. Δεν είναι υπέροχο? Να το. Υπέροχο ρε κοριτσιά, και όχι μόνο αυτό, είναι και ζεστό. Πολύ. Τι να πω, δηλαδή έτσι και φορές το μπουφανάκι σου και αυτό δεν έχεις ανάγκη τίποτα, δεν περνάει σφαίρα, να το. Και πιάνει και την πλατούλα, είναι υπέροχο, υπέροχο. Θέλω να το κάνετε. Και για παιδάκια και για μεγάλους είναι καταπληκτικό, έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι, ξέρετε τι θα κάνετε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Μπέστε και στα social media, είμαστε παντού. TikTok, Instagram, Facebook, παντού. Και αν θέλετε, μπέστε και στο site μας, pleximoraψimokedima.gr. Θα βρείτε ό,τι νήματα χρησιμοποιώ εγώ για τις δημιουργίες μας, που τις κάνουμε εδώ παρέα, υπάρχουν μέσα στο site, έτσι. Και έχω κρατήσει, νομίζω, και πολύ καλές τιμές. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας. Φιλιά πολλά.